Παντεύτη. Χαλαζιακή άμμος. Τηλιά. Τύπομα. Βάψιμο. Χαλκός. Κασίτερος. Φούρνος. Λέξεις και εικόνες που σε κάποιους φαίνονται γνώριμες. Άλλες πάλι κάποιοι τις ακούν και τις βλέπουν για πρώτη φορά. Όλοι όμως γνωρίζουν και έχουν ακούσει αυτό τον ήχο. Είναι ένα επάγγελμα διαφορετικό από όλα τα άλλα. Ένα επάγγελμα δύσκολο και ιδιαίτερα απαιτητικό. Οι γνώσεις και οι τεχνικές που εφαρμόζονται περνούν από γενιά σε γενιά, κρατώντας ζωντανή μια οικογενειακή παράδοση για πάνω από 2 αιώνες. Η οικογένεια Γαλανόπουλου μας ανοίγει τις πόρτες της οικογενειακής επιχείρησης, βάζοντάς μας μέσα σε ένα κόσμο διαφορετικό, εκεί που το επάγγελμα γίνεται τέχνη. Αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα στάδια. Όλα ξεκινάνε από αυτό το σημείο. Εδώ θα κατασκευαστεί η μήτρα για τη δημιουργία της καμπάνας. Η διαδικασία αυτή ονομάζεται τύπομα και αποτελεί το πρώτο στάδιο κατασκευής. Ανάλογα με το μέγεθος που θέλουμε να τυπώσουμε, θα επιλέξουμε και το αντίστοιχο καλούπι. Τα καλούπια είναι κατασκευασμένα από αλουμίνιο και αποτελούν ουσιαστικά ένα αντίγραφο της καμπάνας. Σημαντικό ρόλο στη διαδικασία έχει ένα σιδερένιο αντικείμενο, το οποίο στη γλώσσα των καμπανοποιών ονομάζεται παντεύτη. Μέσα σε αυτό θα τοποθετήσουμε το καλούπι μας, ξεκινώντας έτσι τη διαδικασία του τυπώματος. Αρχικά, θα τυπώσουμε την εξωτερική επιφάνεια της καμπάνας χρησιμοποιώντας ένα υλικό που ονομάζεται χαλαζιακή άμμος. Μέσω ενός ειδικού μίξερ, η άμμος πέφτει στο παντεύτη, αγκαλιάζοντας τις εξωτερικές επιφάνειες του καλουπιού. Αφού γεμίσει ομοιόμορφα, θα τοποθετήσουμε το πάνω μέρος από το παντεύτη, το οποίο θα λειτουργήσει ως χωνή για να διοχετευτεί αργότερα το μέταλλο. Αφού η άμμος στεγνώσει και το περίβλημα σκληρύνει, σειρά έχει η τύπωση του εσωτερικού της καμπάνας. Αρχικά θα τοποθετηθεί μια σιδερένια θηλιά, από την οποία θα στηριχτεί αργότερα ο μηχανισμός κρούσης. Θα ακολουθήσει η ίδια διαδικασία. Το εσωτερικό από το καλούπι θα γεμίσει ομοιόμορφα με άμμο, ενώ στο κέντρο θα δημιουργηθεί ένας μικρός κρατήρας που θα λειτουργήσει αργότερα ως μέσο διαφυγής αερίων κατά τυχήτευση. Αφού η άμμος κρυώσει και το εσωτερικό γίνει συμπαγές και σκληρό, το παντεύτη θα ανοίξει και θα χωριστεί,
Το αλουμινένιο καλούπι θα αφαιρεθεί, καθώς και τα επιμέρους τμήματά του. Δημιουργώντας το κενό εκείνο που αργότερα θα γεμίσει με καυτό μέταλλο. Το επόμενο βήμα είναι το βάψιμο. Χρησιμοποιώντας ένα ειδικό χρώμα, οι επιφάνειες της άμμου θα καλυφθούν, κλείνοντας έτσι τους πόρους της άμμου, κάνοντας την επιφάνεια λία και σκληρή. Η διαδικασία του βαψίματος είναι ιδιαίτερα σημαντική και επαναλαμβάνεται αρκετές φορές, καθώς υπάρχει ο κίνδυνος το καυτό μέταλλο να διαπεράσει την άμμο και να την καταστρέψει. Στη συνέχεια, βάζοντας φωτιά στο χρώμα, η υγρασία και οι αναθυμιάσεις απομακρύνονται. Παράλληλα, με τη διαδικασία του τυπώματος, ετοιμάζεται και ο φούρνος. Ένας συνδυασμός χαλκού και κασίτερου είναι αυτός που δίνει το χαρακτηριστικό ήχο στις καμπάνες. Ο φούρνος αρχίζει σιγά σιγά να γεμίσει. Οι θερμοκρασίες που απαιτούνται για την τήξη των μετάλλων ανέρχονται στους 1100 βαθμούς. Γύρω από το φούρνο, η θερμοκρασία που αναπτύσσεται είναι ιδιαίτερα ψηλή και σε συνδυασμό με τον καπνό η ατμόσφαιρα γίνεται αποπνικτική. Σιγά σιγά τα μέταλλα λιώνουν, αφήνοντας στην επιφάνεια διάφορα υπολείμματα, όπως σκουριά, τα οποία θα αφαιρεθούν από την επιφάνεια, αφήνοντας πίσω καθαρό χαλκό και κασίτερο. Παράλληλα με το φούρνο, ετοιμάζονται και τα παντεύτια. Είτε μεγάλα, είτε μικρά, τα παντεύτια κλείνουν προσεκτικά το ένα μετά το άλλο. Ένα δείγμα μετάλλου θα ληφθεί από τον φούρνο. Αφού κρυώσει, θα σπάσει σε 2 κομμάτια, ώστε να ελεγχθεί αν το μέταλλο έχει τη σωστή αναλογία χαλκού και κασίτερου. Εδώ, η εμπειρία έχει τον πρώτο λόγο. Τα παντεύτια αρχίζουν να μεταφέρονται και να τοποθετούνται στον χώρο. Το ένα μετά το άλλο παρατάσσονται στη σειρά. Όλα είναι έτοιμα. Η διαδικασία της χύτευσης ξεκινάει. Ο φούρνος ανασηκώνεται και ο κάδος γεμίζει με το καυτό μέταλλο.
το ένα μετά το άλλο δέχονται στο εσωτερικό τους το πολύτιμο κράμα μετάλλων. Ο κάδος αδειάζει και ξαναγεμίζει. Η διαδικασία αυτή φτάνει στο τέλος και αυτό που απομένει είναι το μέταλλο να κρυώσει, τα παντέφια να ανοίξουν και να μας φανερώσουν τις καμπάνες. Την επόμενη μέρα, με το πρώτο φως του ηλίου, η διαδικασία συνεχίζεται. Τα παντέφια έχουν κρυώσει και είναι έτοιμα να ανοίξουν. Πάνω σε μια ειδική πλατφόρμα που δομείται, τοποθετείται ξεχωριστά το κάθε παντέφτη. Το παντέφτη ανοίγει, τα σιδερένια τμήματά του αφαιρούνται, καθώς και η άμμος, φανερώνοντάς μας την καμπάνα. Το ένα μετά το άλλο, τα παντέφια ανοίγουν, μικρές και μεγάλες καμπάνες κάνουν την εμφάνισή τους. Αφού αφαιρεθούν τμήματα της καμπάνας που δημιουργήθηκαν κατά τη χύτευση, σειρά έχει ο καθαρισμός της. Η άμμος πρέπει να αφαιρεθεί από την εξωτερική επιφάνεια της καμπάνας με προσοχή, για να μην χαρακτούν οι διάφορες απεικονίσεις που υπάρχουν. Εξωτερική και εσωτερική επιφάνεια καθαρίζονται σχολαστικά. Στη συνέχεια, η κάθε καμπάνα ξεχωριστά θα μπει μέσα σε ένα ειδικό θάλαμο αμοβολής. Η αμοβολή χρησιμοποιείται για να καθαρίσουν οι επιφάνειες της καμπάνας από οτιδήποτε μπορεί να παραμένει προσκολλημένο σε αυτήν. Μέσω της πρόθεσης πολύ μικρών κόκκων άμμου, με υψηλή ταχύτητα, όλα τα υπολείμματα της χαλαζιακής άμμου θα απομακρυνθούν. Θα παραμείνει μέσα στο θάλαμο για 5 λεπτά και όταν βγει θα φανερώσει το αστραφτερό χρώμα που δημιούργησε ο συνδυασμός χαλκού και κασίτερου, αλλά και την εκοφαντική φωνή της. Αυτή είναι η διαδικασία που ακολουθείται για να φτάσει αυτός ο μοναδικός ήχος στα αυτιά μας. Μια διαδικασία δύσκολη και απαιτητική, αλλά ταυτόχρονα δημιουργική, γεμάτο από μέταλλα, φωτιά και ήχους. Από το πρώτο στάδιο δημιουργίας μέχρι το τελευταίο, η εμπειρία παίζει τον πιο βασικό ρόλο. Γνώσεις, υλικά και τεχνικές συνδυάζονται, δημιουργώντας αυτόν τον τόσο χαρακτηριστικό ήχο. Το μόνο που απομένει πλέον είναι η τοποθέτησή της.